Λοιπόν, άκου. Γογούλα, δομικά σωματίδια της ύλης. Ό,τι υπάρχει γύρω μας είναι ύλη. Έτσι. Διακρίνονται στη χημεία σε δύο κεντρικές κατηγορίες. Στα άτομα και στα μόρια. Τι είναι άτομο? Το μικρότερο κομματάκι της ύλης που φτιάχνει μόρια. Τι είναι μόριο? Το μικρότερο κομματάκι της ύλης που υπάρχει ελεύθερο. Ό,τι κυκλοφορεί γύρω μας αποτελείται από μόρια. Και διατηρεί τις ιδιότητες του σώματος από το οποίο προέρχεται. Δηλαδή, αυτό και αυτό ξεκινάνε με τον ίδιο ορισμό. Το μικρότερο κομματάκι της ύλης, το μικρότερο κομματάκι της ύλης. Απλά αυτό φτιάχνει τέτοια. Ωραία. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για μόρια, για να το κλείσουμε και ξαναγυρνάμε στα άτομα σε λίγο. Τα μόρια διακρίνονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Τα μόρια των χημικών ενώσεων, τα μόρια των χημικών στοιχείων και τα μόρια των χημικών ενώσεων. Κοίταξε. Αυτά λοιπόν είναι που κυκλοφορούν ελεύθερα. Ποια είναι η διάκριση? Αυτά αποτελούνται από ένα είδος ατόμων. Παραδείγματος χάρη, το νάτριο, το υδρογόνο. Κοίτα, κάποια κυκλοφορούν και με το δίδυμο αδερφάκι τους, τα λέμε διατομικά. Ο σίδηρος. Αυτά τα λέμε μόρια χημικών στοιχείων. Ενώ αυτά που αποτελούνται από τουλάχιστον δύο διαφορετικά είδη ατόμων. Παραδείγματος χάρη, το νερό είναι το μικρότερο κομματάκι του νερού, λέγεται μόριο νερού και αποτελείται από δύο υδρογόνα και ένα οξυγόνο. Ή ας πούμε η αμμονία, μια άλλη χημική ένωση που μυρίζει το σπίτι όταν ψήνει η μαμά τα κουλουράκια. Αποτελείται από ένα άζωτο και τρία υδρογόνα. Ή ας πούμε το θηϊκό οξύ, που είναι ένα οξύ που είναι και της μόνας, τώρα ακούγεται εκεί έξω. Θηϊκό οξύ αποτελείται από δύο υδρογόνα, ένα θείο και τέσσερα οξυγόνα. Αυτά είναι τα μικρότερα κομματάκια από κάθε κατηγορία που κυκλοφορεί ελεύθερο. Άρα, ποια είναι η διάκριση μόρια χημικών στοιχείων και μόρια χημικών ενώσεων? Από τουλάχιστον δύο διαφορετικά, από ένα είδος ατόμων. Το έχουμε? Ωραία. Εδώ ακριβώς, αυτά εδώ τα μόρια των χημικών ενώσεων υπακούνε σε κάποιους κανόνες χημικών ενώσεων. Εδώ μαθαίνει κανείς ονοματολογία για να μπορεί να ανταποκριθεί. Εντάξει. Άρα θα μάθουμε ονοματολογία χημικών ενώσεων. Εδώ όμως πρέπει να ξέρει κανείς πώς να τα συμβολίζει. Άλλα κυκλοφορούν ελεύθερα με τον εαυτούλη τους και άλλα με το δίδυμο αδερφάκι τους και άλλα με το τρίτυμο αδερφάκι τους. Έτσι προκύπτει η έννοια της ατομικότητας. Τι είναι η ατομικότητα, αλλά μόνο για τα χημικά στοιχεία, για τα μόρια χημικών στοιχείων. Φαίνεται ρε αυτό ή το βοκαλί? Φαίνεται, διαβάζετε? Κινέζικο είναι. Ατομικότητα. Είναι ο αριθμός που δείχνει από πόσα άτομα αποτελείται το μόριο ενός στοιχείου. Πρόσεξε, η λέξη ατομικότητα δεν έχει νόημα εδώ στις χημικές ενώσεις. Εδώ υπάρχουν κανόνες χημικής γραφής. Έχει νόημα μόνο εδώ η λέξη ατομικότητα. Από πόσα άτομα αποτελείται το μόριο ενός χημικού στοιχείου? Από ένα, από δύο, από τρία? Πάμε να δούμε ένα πινακάκι. Ωραία. Κάτσε ο υπεραυτόματος πίναξ. Κάτσε εγώ, μην βιάζει. Περίμενε. Κάνει και φασάρια. Πάμε να το γυρίσεις εδώ, γρούτσου, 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 γρούτσου. Περίμενε. Κάτσε. Έχουμε και τη χρονοκαθυστέρηση. Λοιπόν, πάμε να δούμε την έννοια της ατομικότητας. Δηλαδή, από πόσα άτομα αποτελείται το μόριο ενός χημικού στοιχείου. Ξέρεις, προκύπτουνε με αυτόν τον τρόπο τα μονοατομικά, αυτά που αποτελούνται
Ολόισια η γραμμούλα, έτσι. Μονοατομικά, κάτι έκανα τώρα, διατομικά, τριατομικά, δηλαδή αποτελούνται κυκλοφορούν με το τρίδημο αδερφάκι τους, αυτό θέλω να πω. Και υπάρχουν, ας πούμε, και κάποια τετραατομικά. Εντάξει, μέχρι εδώ, δεν θα δούμε άλλα. Κοίτα, αυτό που είναι πολύ σως για τους χημικούς είναι να μάθει κανείς αυτά που κυκλοφορούν με το δίδυμο αδερφάκι τους. Υδρογόνο, οξυγόνο, άζωτο, θόριο, χλώριο, βρώμιο, ιώδιο. Αυτά καρασός. Γράφω εδώ ένα σως. Αυτά όταν τα βλέπεις μόνα τους, πρέπει να τους βάζεις το 2 στα ποδαράκια, γιατί έτσι κυκλοφορούν ελεύθερα. Πρόσεξε, δεν λέω μέσα σε χημικές ενώσεις. Δηλαδή, άμα γράψω θηϊκό οξύ, εδώ έχει 4 οξυγόνα, δεν μιλάω για χημική ένωση. Ή άμα γράψω νερό, εδώ έχει 1 οξυγόνο μέσα. Μιλάω μόνο όταν θα τα ακούς μόνο τους. Όταν θα ακούς οξυγόνο, όποιος γράψει αυτό μόνο του όταν σου πει, είναι λάθος. Πρέπει το οξυγόνο που κυκλοφορεί ελεύθερο είναι έτσι. Άρα, υπάρχουν κάποια, αυτά τα 7, που τα μαθαίνει κανείς απ' έξω. Τώρα, υπάρχει ένα τριατομικό, αυτό εδώ, που λέγεται όζον. Το έχεις ακούσει, έτσι, στη στιβάδα του όζοντος, ωραία. Υπάρχουν κάποια τετρατομικά. Να, σου δείχνω το θείο, ας πούμε, κυκλοφορεί. Τετρατομικό. Έχουμε κάνει εμείς η χημική σύμβαση, αν εξαιρέσεις τα διατομικά και αυτό το τριατομικό, σβήνω ακόμα και αυτό, έχουμε κάνει εμείς η χημική σύμβαση, όλα τα άλλα να τα θεωρούμε μονοατομικά. Δεν είναι όλα στην πραγματικότητα. Για την ακρίβεια κάποια είναι και κάποια δεν είναι. Εμείς έχουμε κάνει σύμβαση όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, ακούς νάτριο, το βάζεις μόνο του. Ακούς σίδηρο, το βάζεις μόνο του. Ακούς μαγνήσιο, το βάζεις μόνο του. Ακούς ήλιο, το βάζεις μόνο του. Όλα τα θεωρούμε μονοατομικά, εκτός από αυτά και το όζον. Εντάξει. Άστα τα τετρατομικά, ούτε καν ασχολιόμαστε. Άρα, τι είναι η ατομικότητα? Είναι ο αριθμός που δείχνει από πόσα άτομα αποτελείται το μόριο ενός χημικού στοιχείου. Δηλαδή αυτό που κυκλοφορεί ελεύθερο. Αυτά. Πρόσεξε τώρα. Κάτσε να πάρει τούμπα ο υπεραυτόματος πίνακας. Μην κουνιέσαι, περίμενε. Εμείς μιλήσαμε για τα μόρια χημικών στοιχείων και χημικών ενώσεων. Αυτά είναι στην ονοματολογία. Δεν ασχολούμαι τώρα. Αυτά τα είπαμε. Ποια κυκλοφορούν μόνο τους και ποια όχι. Πάω στο άτομο, να δω πώς μοιάζει το μικρότερο σωματίδιο της ύλης που φτιάχνει μόρια. Να δούμε τι εικόνα έχει το άτομο. Για πάμε να δούμε. Κάνει και φασαρία. Λοιπόν, κοίταξε ποια είναι η δομή του ατόμου. Η δομή του ατόμου έχει ως εξής. Για επίπεδο πρώτης λυκείου, έτσι. Στην τρίτη θα μάθεις και κάτι άλλα πράγματα. Άστα, τώρα για πρώτη λυκείου. Θεωρούμε ότι τα άτομα μέσα έχουν ένα πυρήνα που κυκλοφορούν τα πρωτόνια, που είναι κάτι θετικά φορτισμένα σωματίδια, και τα νετρόνια, που είναι κάτι ουδέτερα σωματίδια. Αυτά θεωρούμε ότι η μάζα του πρωτονίου είναι περίπου ίση με τη μάζα του νετρονίου. Και γύρω-γύρω σε κυκλικές τροχές, για φέτος κυκλικές, στην τρίτη άλλα πράγματα, σε κυκλικές τροχές, τις οποίες τις ονομάσαμε στιβάδες, κυκλοφορούν κάτι αρνητικά φορτισμένα σωματίδια που τα λέμε ηλεκτρόνια, έτσι τα λέμε. Αυτά, η μάζα τους είναι απειροελάχιστη, περίπου 2.000 φορές μικρότερη από αυτή τη μάζα. Σχεδόν δεν έχουν μάζα. Άρα, άμα σε ρωτήσει πού είναι η μάζα ενός ατόμου, είναι συγκεντρωμένη στον πυρήνα του. Από εκεί βαραίνει δηλαδή. Γύρω-γύρω μόνο το φορτίο είναι στα ηλεκτρόνια. Και μάλιστα, όλα τα άτομα τα θεωρούμε από την αρχή τους ηλεκτρικά ουδέτερα. Άρα, ο αριθμός των πρωτονίων είναι ίσος με τον αριθμό των ηλεκτρονίων. Όσα θετικά έχει στον πυρήνα, τόσα αρνητικά κυκλοφορούν γύρω-γύρω. Γι' αυτό και γίνονται ηλεκτρικά ουδέτερα. Εντάξει μέχρι στιγμής?
Πολύ ωραία. Αυτές τις κυκλικές τροχές θα τις λέμε στιβάδες. Σε λίγο θα δούμε με τι κανόνες κυκλοφορούν σε στιβάδες. Αλλά πρώτα ας μιλήσουμε για τον πυρήνα. Ξέρεις, υπάρχουν οι εξής ορισμοί. Ο ατομικός αριθμός είναι ο αριθμός των πρωτονίων που υπάρχουν στον πυρήνα. Και να θυμάσαι, αυτό είναι η ταυτότητα ενός στοιχείου. Δεν υπάρχουν δύο στοιχεία στον περιοδικό πίνακα που να έχουν ίδια πρωτόνια. Είναι ταυτότητα. Έχεις ένα πρωτόνιο, λέγες έτσι. Έχεις δύο, λέγες έτσι. Μαζικός αριθμός είναι αριθμός πρωτονίων και νετρονίων που υπάρχουν μέσα στον πυρήνα. Εδώ υπάρχουν και κάτι συμβολισμοί. Τον ατομικό αριθμό τον συμβολίζουν με ζ στη χημεία και τον μαζικό με το γράμμα α. Λίγο μπερδευτικό, γιατί τα παιδιά βλέπουν μαζικό, ακούνε ζ, ρε, αλλά δεν είναι. Αν το θυμάσαι αγγλικά, μαζικός, all together, από το α, all together. Οπότε το ζ είναι στο άλλο, εντάξει. Και αν ήθελε ένας χημικός να συμβολήσει ένα στοιχείο χ, ας πούμε, εδώ κάτω θα βάλει το ζ, που είναι τα πρωτόνια, και εδώ πάνω θα πάρει το α, που είναι τα πρωτόνια και τα νετρόνια. Αυτά είναι τα στοιχεία, τα χαρακτηριστικά που ακολουθούν ένα άτομο. Τώρα, αυτή η κυρία, είπε ότι δεν υπάρχουν δύο στοιχεία που να έχουν τον ίδιο ατομικό αριθμό, γιατί ο ατομικός αριθμός είναι ταυτότητα, έτσι. Ωραία. Κοίτα έναν ορισμό που έχει το σχολικό βιβλίο. Λέει τα ισότοπα. Τι είναι τα ισότοπα? Είναι στοιχεία που έχουν τον ίδιο ατομικό αριθμό και διαφορετικό μαζικό αριθμό. Μα καλά, κυρία. Δεν είπες ότι δεν υπάρχουν δύο στοιχεία που να έχουν ίδιο ατομικό? Δεν μιλάμε για δύο διαφορετικά. Για το ίδιο. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει στη φύση ο άνθρακας που έχει το νούμερο 12 και 13 και υπάρχει ο άνθρακας που κυκλοφορεί με τα νούμερα 12 και 14. Ξέρεις, αυτός είναι το ίδιο στοιχείο άνθρακας. Αλλά κυκλοφορεί με ένα νετρόνιο παραπάνω, λίγο πιο βαρύ είναι δηλαδή το ένα από τα άλλα. Αυτά μιλάμε για τα άτομα του ίδιου στοιχείου, όχι διαφορετικά. Ωραία. Τι ασκησούλες τώρα υπάρχουν? Μέχρι στιγμής όλα καλά? Ωραία. Δίνω άλλον έναν ορισμό πριν πω μια ασκησούλα που κυκλοφορεί εδώ. Ξέρεις, εάν για κάποιο λόγο φύγει ένα ηλεκτρόνιο, πες ότι έχεις 5 πρωτόνια και 5 ηλεκτρόνια. Για να είσαι ηλεκτρικά ουδέτερος πρέπει να είναι 5 και 5. Αν φύγει ένα ηλεκτρόνιο, δεν υπερτερούν κατά ένα αυτά, δηλαδή είναι 5 και αυτά 4. Άρα δεν γίνεσαι συν ένα θετικός. Αυτά τα λέμε ιόντα. Άρα ένας τελευταίος ορισμός είναι τα ιόντα. Τι είναι? Θετικά ή αρνητικά φορτισμένα άτομα. Θετικά ή αρνητικά φορτισμένα άτομα. Και ξέρεις, τα θετικά τα λέμε κατιόντα και τα αρνητικά τα λέμε ανιόντα. Πένα! Πολύ ωραία. Κοίτα τώρα τι ασκησούλες κυκλοφορούν εδώ. Να γυρίσω τον υπεραυτόματο πίνακα. Ναι. Τα ρωτήσεις. Ωραία. Κοίτα, με το πάτημα ενός κουμπιού. Εντάξει, η τεχνολογία έχει προχωρήσει πολύ. Λοιπόν, άκου τώρα.
Το σβήνω αυτό, μη μας ζαλίζει. Πάμε να δούμε τι ασκησούλες υπάρχουν στα άτομα και στα μόρια. Ψέματα. Στα άτομα, ατομικό και μαζικό αριθμό. Κοίτα, σου δίνει ας πούμε ένα στοιχείο και σου δίνει κάποιες πληροφορίες. Πρωτόνια, νετρόνια, ολόισια. Ηλεκτρόνια, το Ζ και το Α. Και σου έχει ας πούμε ένα στοιχείο το κάλιο, ένα στοιχείο το κάλιο συν 1, ένα στοιχείο το χλώριο και ένα ιόν το χλώριο πλην 1. Και σου λέει ας πούμε ότι εδώ έχω 20 και ότι εδώ αυτό είναι 39, ενώ στο χλώριο σου λέει ότι εδώ είναι, στο χλώριο ότι εδώ είναι 17 και ότι εδώ είναι 28. Και σου λέει γέμισε τον πίνακα. Λοιπόν, κοίτα, να ξεκινήσουμε να το κάνουμε και το γράψεις. Έχεις 20 πρωτόνια. Από τη στιγμή που είναι 20 πρωτόνια, το Ζ, επειδή εμείς μάθαμε ότι το Ζ είναι τα πρωτόνια, είναι και αυτό 20. Το Α, θυμίσου ότι η θεωρία είναι πρωτόνια και νετρόνια. Όλα μαζί, πρωτόνια και νετρόνια είναι 39. 20 είναι αυτά. Άρα δεν είναι 19 τα νετρόνια. Και τα ηλεκτρόνια, ξέρεις πόσα είναι. Άμα είσαι ηλεκτρικά ουδέτερος, άμα δεν έχεις φορτίο εδώ, όσα είναι και αυτά. 20. Τώρα, στο από κάτω, τα φορτισμένα, ο πυρήνας δεν αλλάζει, παρά μόνο με πυρηνική χημεία. Δεν αλλάζει. Η διαφορά αυτού με αυτού θα είναι κάποια ηλεκτρόνια. Θα το σκεφτούμε. Άρα, ό,τι έχει ο πυρήνας, ό,τι πληροφορία μένει η ίδια. Να, αυτή η πληροφορία μένει η ίδια. Πρέπει να σκεφτώ εδώ όμως τα ηλεκτρόνια τι θα κάνω. Πρόσεξε. Πριν, όταν ήμουν ουδέτερος, είχα 20. Τώρα που είμαι συν 1, που για να γίνω συν 1, σκέψου ότι μου φύγε ένα ηλεκτρόνιο. Υπερτερεί κατά ένα ο πυρήνας, ρε. Πριν μου φύγει είχα 20. Τώρα που μου φύγε ένα, πώς έχω. 19. Αυτό είναι, 19. Πάω και στο από κάτω. Έχω τώρα που είμαι ηλεκτρικά ουδέτερος 17 ηλεκτρόνια. Άρα δεν έχω και 17 πρωτόνια. Αφού έχω 17 πρωτόνια και όλα μαζί είναι 28, δεν είναι 11 τα νετρόνια. Πολύ ωραία. Και το Ζ εξορισμού είναι ίδιο με το 17. Το από κάτω που είναι φορτισμένο, ο πυρήνας έχει τα ίδια συστατικά, τα ίδια στοιχεία. Τα ίδια δεδομένα. 17 πρωτόνια, 11 νετρόνια, 17 ατομικός αριθμός, 28 μαζικός. Πρέπει να σκεφτώ αυτό. Και θα το σκέφτομαι από το ουδέτερο. Πριν που ήμουν ουδέτερος είχα 17 ηλεκτρόνια. Τώρα που είμαι πλην 1, έχει έρθει ένα ηλεκτρόνιο από τη γειτονιά επάνω μου. Πριν ήταν 17. Τώρα που ήρθε ένα, πώς έχω. 18. Το πιασες? Αυτές είναι οι ασκησούλες.